καφές ανάμεσά μας ήταν η σιωπή πριν την καταιγίδα. Δύο καράβια λαβωμένα πλέοντας χωρίς κατευθύνση. Ο ουρανός σκοτεινιάσε, τα κύματα υψώνονται. Δεν υπάρχει πια χώρος για μισές αλήθειες. Εμείς αποφασίζουμε, θα μείνουμε παγιδευμένοι στην επιφάνεια, δεμένοι με ό,τι έχει περάσει, ή θα μπούμε στην καταιγίδα και θα αφήσουμε το βάθος να μας αλλάξει. Δεν είναι το τέλος, ένα ναυάγιο δεν χάνεται, μπαίνει σε άλλη διάσταση. Η καταιγίδα δεν καταστρέφει, αποφασίζει. Το βάθος δεν είναι θάνατος, είναι η αρχή μιας άλλης ζωής. Δύο ναυάγια σπρωγμένα το ένα στ' άλλο από τα κύματα, κάτω στο σκοτάδι βρίσκουν τον ίδιο τόπο. Τα φύκια αγκαλιάζουν το ξύλο και το σίδερο τα ενώνουν. Μέσα από τα ερείπια γεννιούνται νέες μορφές ζωής. Εμείς αποφασίζουμε, θα μείνουμε στο παρελθόν ή θα δεχτούμε τη βουτιά. Ο φόβος μας κρατά ψηλά, μα η αλήθεια μας περιμένει κάτω. Ζωή μέσα στη σιωπή.